Έλα, βγάζω βίντεο, παιδιά. Μαδράς. Μα πάρε λίγο τη φάτσα σου, ρε. Κάνε λίγο. Γεια, κυρία. Εντάξει, ξαναγίνει. Γεια σου, Μαδρά. Χόρεψε τεκτόνικ. Καραντόλα, έχεις να μας πεις κάτι? Καραντόλα, έχεις να μας πεις κάτι? Βουλασκάθε. Άντε είναι και η κυρία μπροστά. Ματσί, γίνε να μας πεις κάτι. Ματσί, γίνε να μας πεις κάτι, ρε. Κυρία, μπορώ να πάω τουαλέτα. Κυρία. Μπορώ. Κυρία, πάω τουαλέτα, εντάξει. Κυρία, να πάω, σας παρακαλώ, κύριε. Με επιτρέπετε? Να πάμε. Θα πάω. Κάνε να μην σε βλέπω. Οκ.